Εδώ. Μια στιγμή. Αυτός. Εδώ. Ζωντανός. Γιάννης Καλαμάτας. Πού είσαι ρε Νίκ, τι γίνεται? Λοιπόν, ο Γιάννης, με τον Γιάννη γνωριζόμαστε κάποια χρόνια. Ήταν μια περίοδο που βρεθήκαμε μερικές φορές, αλλά μετά χαθήκαμε. Αλλά είναι από τις γνωριμίες που από την πρώτη φορά κολλήσαμε. Λες, ένας άνθρωπος, δηλαδή, που θέλω να τον έχω στο ραντάρ μου, γιατί είναι καλός. Δεν έχει άλλο credential, αυτό είναι το credential που έχει. Είναι καλός, είναι καλό παιδί. Έχει πλάκα, έχει χιούμορ, ξέρει να παίζει τα σκατά του στην κιθάρα, ξέρει να κάνει αυτό που θέλει να κάνει, είναι συγκεντρωμένος, είναι ό,τι είναι. Κυρίως όμως είναι πολύ καλό παιδί. Φανταστείτε λοιπόν τώρα ότι πριν μερικά χρόνια γνωρίζομαι με τον Γιάννη στο στούντιο του φίλου του Παναγιώτη του Μέγα, στο Final κάτω στη Λεωφόρο Συγκρού, και τώρα που ξαναβρεθήκαμε, αυτό που ήξερα ότι παραμένει, ρομαντικός και προσγειωμένος. Η μισή που με βλέπετε ρομαντικός το έχετε πάει από το παράθυρο. Το προσγειωμένος, η άλλη μισή που με βλέπετε δεν το έχετε. Αυτός εδώ έχει γυρίσει τον πλανήτη. Αυτός εδώ έχει γυρίσει τον πλανήτη. Λοιπόν, άμα του μιλήσετε, σκύβει το κεφάλι. Τον βλέπετε πως είναι τόση ώρα? Είναι 1, 2, 3, 4 κάμερες. Πρέπει να διαλέξω σε ποια κάμερα έχει το κεφάλι του ψηλά. Λοιπόν, θέλω να κάνουμε ένα άλμα και να πάμε λίγο στους Rotting Christ. Βάλε με λίγο μέσα στο πρόγραμμα μιας μπάντας, η οποία μέρα παραμέρα ή κάθε μέρα ή κάθε 3 μέρες κάνει ένα tour και παίζει όχι μόνο από πόλη σε πόλη, αλλά από χώρα σε χώρα. Βάλε με λίγο μέσα σε αυτό. Πώς το έζησες αυτό όλο εσύ? Κοίτα Νίκ, για εμένα ήταν η πρώτη φορά που το έκανα. Κατάλαβες, και όταν το κάνεις πρώτη φορά και σε τέτοιο επίπεδο, ας πούμε, είναι μεγαλύτερες οι ευθύνες να δικαιολογήσεις τη θέση σου, να αποδώσεις, να μην απογοητεύσεις κανέναν. Η μπάντα, όπως είπα, είχε 7 χρόνια, το Γιώργο, τον Εμμάνουελ. Είχε δεχθεί το κοινό με αυτό το line-up, οπότε ήταν πολύ δύσκολο, γιατί ήταν κάτι που κάνω πρώτη φορά και πρέπει να δεθείτε σαν άτομα, σαν μουσική, όλο αυτό παίρνει κάποιο καιρό να νιώσει ένας τον άλλον. Τώρα από εκεί και πέρα, με μια ροή που ξεκινάει, πηγαίνεις, κάνεις το ταξίδι, πας, παίζεις, κάνεις λάθη, μαθαίνεις, δίνεις συνέχεια μάχες, και αυτό θέλει χρόνο για να δέσει.
πολύ πάνω σε μια περιοδία από συγκεκριμένες ημερομηνίες, η ψυχοσύνθεσή σου, αυτό που αισθάνεσαι παίζει ρόλο? Αυτό γίνεται μέχρι ένα συγκεκριμένο σημείο, μέχρι ένα συγκεκριμένο αριθμό. Μετά από έναν αριθμό και τέτοιο παρατήρησα ότι αρχίζεις και γίνεσαι πιο επαγγελματίας, δηλαδή αρχίζεις και δεν σου φεύγουν πράγματα. Ναι. Και φτάνεις σε ένα σημείο χάλια να νιώθεις και δεν ξέρω εγώ πυρετό να έχεις, θα βγάλεις απόδοση. Όταν φτάνεις σε αυτό το σημείο, είσαι σε σημείο να διαφορείς πια ή σε σημείο να συνεχίζεις να προσπαθείς να διορθώσεις ακόμα κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες? Είσαι πάντα σε σημείο να αρχίζεις να συνεχίζεις να διορθώσεις. Ναι, εννοείται. Κάνεις το μουσικό κομμάτι, μετά θα πρέπει να διορθώσεις κάτι άλλο. Στην επαφή με τον κόσμο, στα φωνητικά, το οτιδήποτε, ξέρεις. Το οτιδήποτε. Κάνε μου μια αναφορά λίγο στις χώρες στις οποίες ταξίδεψες. Τώρα, ήταν αρκετές. Λατινική Αμερική, ας πούμε. Θα σου πω, Ευρώπη, Ρωσία, Ουκρανία. Ξέρεις, τώρα είναι πολλές. Πολλές. Θυμάσαι τη συναυλία στην οποία είπες «ΟΚ, η καλύτερη μου»? Θυμάσαι? Ναι. Ποια είναι, για πες. Εντάξει, είναι σίγουρα πάνω από μία, αλλά ίσως η τελευταία μου. Η τελευταία, Ναι. Που έγινε αυτή? Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη, Ναι. Βάλαμε λίγο μέσα, δηλαδή. Ναι. Γιατί, γιατί ήμουνα πιο ελεύθερος από ποτέ. Οπότε ξέρεις, ήμουνα πιο άνετος. Ήμουνα πιο άνετος, ήξερα ότι είναι το τελευταίο live. Φυσικά και ο κόσμος ήταν γαμάτος, εντάξει, και είχα και καλό ήχο, ξέρεις, και το γούσταρα, ας πούμε. Γενικά εγώ, ρε φίλε, στο τελευταίο tour άρχισα να δένω. Ναι. Ξέρεις, να πω ότι, ξέρεις, σιγά σιγά δένω. Ποια ήταν η μεγαλύτερη απόσταση που έκανες μέσα στο ίδιο tour από ένα μέρος σε ένα άλλο? Μέσα στο ίδιο tour, 30 ώρες βανάκι, μάλλον θα σου πω, στη Βραζιλία, ρε φίλε. Όταν είχαμε κολλήσει πηγαίναμε από το Jonesville, νομίζω, Παραγουάι, και είχε κολλήσει μια ανταλίκα στο πουθενά και κόλλησε εκεί πέρα τελείως, και έπρεπε να πάμε με το βανάκι και πηγαίναμε 30 ώρες. Είχαμε μείνει κάπου στη ζούγκλα κάπου. Προλάβατε το live? Ναι, το προλάβαμε. Στο overall των πραγμάτων, είναι μια εμπειρία που πιστεύω θα σε ακολουθεί πάντα. Δεν είναι? Ό,τι και να ζήσεις σε ακολουθεί πάντα. Απλά ο καθένας με τη δικιά του αντίληψη βλέπει αυτά που είναι, παίρνει αυτά που είναι να πάρει και φυσικά συνεχίζει. Θέλω να πούμε λίγο για αυτό. Ζων Καλ. Θα σου πω τι έγινε με αυτό. Ό,τι και να διάβασα για αυτό το CD είναι ύμνος. Άντε ρε. Τι άντε, εμένα περιμένεις να σου το πω? Ρε, κατάλαβες. Εμένα περιμένεις να σου το πω? Ευχαριστώ ρε. Τι, δηλαδή, σας το λέω, είναι καλό παιδί. Δεν το πουλάω όμως. Σας το λέω, δεν το πουλάω. Ωπα, sorry. Δεν το πουλάω, σας το λέω. Μην γλύφεστε, δεν το πουλάω με τίποτα, είναι καλό παιδί. Θα περάσετε από μένα πρώτα για να πάτε σε αυτό. Σου μιλάω ειλικρινά, όπου και να διάβασα κριτική, γιατί πήγα και διάβασα όλες τις κριτικές που είχε μέσα, όσες μπορούσα να δω δηλαδή, και είναι καταπληκτικές οι επιλογές. Καταρχάς έχει μια πάρα πολύ ωραία παραγωγή, πες μου λίγο πώς το αποφάσισες αυτό. Ήταν ήδη έτοιμα τα τραγούδια ή είπες θα κάνω ένα CD και θα βγάλω τραγούδια? Πώς έγινε αυτό? Ας πω, φίλε, κοίτα, πάντα η αγάπη για την κιθάρα ήταν πάντα, ξέρεις, κάτι που ήταν σταθερό κτλ. Έμπλεκα με διάφορες μπάντες, αλλά δεν πήγαινε. Για τους κλασικούς λόγους, ξέρεις, ήθελε ένας να βγει μπροστά, άλλος τέτοιος. Και λέω δεν βγάζεται αυτό γενικά, ξέρεις. Λέω στον εαυτό μου βασικά, το είπα ότι δεν βγάζει πουθενά, δηλαδή κάνουμε όλη τη μαγεία της φάσης και τη δημιουργία και εστιάζουμε δηλαδή σε έτσι. Οπότε λέω, τα έκανες όλα, τα δοκίμασες, τώρα πρέπει να πορευτείς έτσι μόνος σου. Και ξεκίνησα να γράφω αυτά, ρε παιδί μου, και λέω θα κάνω βίντεο, θα σηκώσω μια σημαία ότι υπάρχω, ας πούμε, και δημιουργώ, και ξεκίνησα να γράφω και το έκανα κάπως πολύ ανορθόδοξα τώρα
το CD, γιατί πρώτα έβγαλα βίντεο και μετά από 2 χρόνια ήταν λίγο έτσι. Αλλά αυτή ήταν η απόφαση, ότι έπρεπε να το κάνω, να συνεχίσω να δημιουργώ, γιατί δεν έβρισκα άλλον τρόπο, ρε. Ούτε γνωστούς έχω να παίξω σε 5 μπάντες, αλλά δεν ξέρω αν έχει και νόημα να παίζει κάποιος σε 5 μπάντες. Δηλαδή, για να δώσεις τώρα την ψυχή σου, σε πόσες μπάντες μπορεί να τη δώσεις, κατάλαβες? Ναι. Αυτό σημαίνει, για να κάνω μια παύση, γιατί θα επανέλθω πάλι στο CD. Σημαίνει προς μεγάλη μου απογοήτευση, εύχομαι να μην το σημαίνει, να μην σημαίνει κάτι τέτοιο, ότι αυτή η θέση σου είναι πάγια θέση για το να είσαι μόνος σου. Θα κάνω αυτό τέλος και δεν αλλάζω γνώμη. Όχι ρε, φυσικά. Ή προτάσεις είναι όχι ρε, εννοείται. Ρε, αυτό που θέλουμε όλοι η μουσική είναι να παίζουμε. Εντάξει, με ομαδικό πράγμα είναι. Δεν είναι να είσαι μόνος σου και να παίζεις φυσικά. Εντάξει, αλλά σου είπα, εγώ δεν έχω κάτι άλλο και από το να κάτσω να μην κάνω τίποτα και να περιμένω πότε θα έρθει. Φυσικά θα κάνω αυτό, γιατί και μου αρέσει, το αγαπάω και είναι αυτό που έχω. Ναι. Τώρα το καλύτερο από όλα θα ήταν αυτό, ρε φίλε. Να έχεις μια μπάντα, ας πούμε. Κατάλαβες, να είστε και φιλαράκια και τέτοια, αλλά αυτό δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Είναι πολύ δύσκολο. Κατάλαβες. Ναι, είναι ναι. δύσκολο. Πάμε λίγο πάλι πίσω στο CD. Το CD αυτό έχει μέσα κάποια τραγούδια. Αυτά τα που μπήκαν εδώ είναι τα καλύτερά σου, είναι αυτά που έχει συναισθηματικά, πιο δεμένος. Μίλα μου λίγο για αυτά τα τραγούδια που είχε εδώ. Κοίτα, θα σου πω. Πρώτα απ' όλα να πω ότι η παραγωγή και όλα είναι στο στούντιο 222 στην Καλυθέα. Πολύ ωραία. Από Δημήτρη Τελή. Φοβερό παιδί, έτσι. Και τα τραγούδια, να σου πω την αλήθεια, δεν είμαι από τους τύπους που θα γράψουν 15 πράγματα και θα πούν πω ρε γαμώ το ξενέρωσα, τι είναι αυτό, τι ακούω, ό,τι γράφω και είναι για... Είμαι εκεί πέρα, ξέρεις. Δεν θα κάνω μεγάλες αλλαγές, να πω ότι θα γράψω 10 πράγματα ή 20 πράγματα και από τα 20 θα διαλέξω τα 5. Θα γράψω, ας πούμε, 8 πράγματα είναι αυτά. Τα κομμάτια, όσο και να φαίνεται περίεργο, ξέρεις, και δεν έχει στίχους και τα λοιπά, όλα, άμα τα διαβάσεις, μερικά κάνουν και προτάσεις, δηλαδή όλα έχουν να κάνουν με μένα, ας πούμε. Αλλά όχι μόνο με μένα, αλλά με τον καθένα. Έχει να κάνει με το μέσα του καθένα. Το έχω κάνει, ρε φίλε, με αγάπη και έτσι το ήθελα να το κάνω. Ναι. Είναι... Μίλαμε για το εξώφυλλο λίγο. Το εξώφυλλο θα σου πω, φίλε. Ο Γιάννης Νάκος. Ναι. Με τη design. Φανταστικός τύπος και αυτός. Ναι. Χαβαλετζής και καλλιτεχνάρα, εντάξει. Κοίτα, το εξώφυλλο ουσιαστικά έχει να κάνει και κυριολεκτικά με αυτό που δείχνει, αλλά και μεταφορικά. Ουσιαστικά είναι μάχη με τον ίδιο στον εαυτό. Τα πάθη σου. Γιατί είναι ο τίτλος αυτός. Ναι. This fight is my own. Ναι. Αυτή η μάχη είναι δική μου. Ναι. Έχει να κάνει με τα πάθη σου, τον αγώνα που δίνεις, ας πούμε, και αν θα κυριαρχήσεις τελικά σε αυτά και ποια μεριά θα διαλέξεις να είσαι. Καταλάβεις, γιατί πιστεύω το μεγαλύτερο, μια αρετή, ας πούμε, που έχει ο καθένας είναι ότι έχει την επιλογή που μπορεί να κάνει. Ό,τι και αν συμβεί στη ζωή σου, κάποια στιγμή έχεις την επιλογή που μπορείς να πεις ότι θέλω να είμαι από εδώ, επιλέγω να είμαι αυτό. Ό,τι επιλέξεις ουσιαστικά ξέρεις, αρχίζεις να ανοίγει το μονοπάτι σου. Πες μου για το επόμενο CD, έχεις τραγούδια? Γράφω μερικά και έχω βγάλει και τίτλο, έχω σκεφτεί και εξώφυλλα και όλα. Αλλά τώρα περιμένω λίγο καιρό, γιατί να σου πω την αλήθεια σκέφτομαι να πάρω μια 7χρονη, γιατί σκέφτομαι να βάλω τέτοια πράγματα μέσα. Δώσε μου έτσι, και για τους ανθρώπους που μας βλέπουν, να πούμε μια τελευταία κουβέντα. Όλα τα πράγματα πηγαίνουν εκεί ουσιαστικά που τα οδηγεί ο άνθρωπος. Αν έλεγα κάτι, γενικά θα έλεγα ότι αν κάνει οτιδήποτε κάποιος κάτι, να είναι για τις σωστές προθέσεις και όχι για λάθος. Να μην το κάνει για λάθος λόγους, γιατί οτιδήποτε λάθος λόγους βάλει στην αρχή, αυτό θα μεγαλώσει και στα χρόνια θα γίνει τέρας και δεν θα μπορεί να σκοτωθεί αυτό το τέρας. Ναι. Σημασία έχει το τι άνθρωπο φτιάχνεις μέσα σου. Άμα δεν έχεις φτιάξει ουσιαστικά το μέσα σου, πιστεύω ότι είναι βάρκα στη στεριά. Σωστά, έχεις δίκιο. Για να μου χάρηκα πολύ που είμαστε εδώ και τα πάμε. Και εγώ, ρε.
Δεν θα μπορούσα να έχω καλύτερο κλείσιμο ειλικρινά σε αυτές τις 20 εκπομπές. Κανονικά θα έπρεπε να παίξουμε, να τζαμάρουμε όπως τζαμάραμε και στην πρώτη εκπομπή με το Ράμψι και το Μόρις. Αυτό δεν μπορεί να γίνει λόγω κορονοϊού. Το προσπάθησα πάρα πολύ, δυστυχώς δεν γίνεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια.